Αυτά τα δέντρα δεν βολεύονται με λιγότερο ουρανό. Αυτές οι πέτρες δεν βολεύονται κάτω από τα ξένα βήματα. Αυτά τα πρόσωπα δεν βολεύονται παρά μόνο στον ήλιο. Αυτές οι καρδιές δεν βολεύονται παρά μόνο στο δίκιο. Ετούτο το τοπίο είναι σκληρό σαν τη σιωπή. Σφίγγει στον κόρφο του τα πυρωμένα του λιθάρια, σφίγγει στο φως τις ορφανές ελιές του και τα μπέλια του, σφίγγει τα δόντια. Δεν υπάρχει νερό, μονάχα φως. Ο δρόμος χάνεται στο φως και ο ίσκιος της μάντρας είναι σίδερο. Μαρμάρωσαν τα δέντρα, τα ποτάμια και οι φωνές μες στον ασβέστη του ήλιου. Η ρίζα σκοντάφτει στο μάρμαρο, τα σκονισμένα σκίνα, το μουλάρι και ο βράχος λαχανιάσουν. Δεν υπάρχει νερό. Όλοι διψάνε χρόνια τώρα. Όλοι μασάνε μια μπουκιά ουρανό πάνω από την πίκρα τους. Τα μάτια τους είναι κόκκινα από την αγρύπνια. Μια βαθιά χαρακιά σφινωμένη ανάμεσα στα φρύδια τους, σαν ένα κυπαρίσι ανάμεσα σε δυο βουνά το λιόγερμα. Το χέρι τους είναι κολλημένο στο ντουφέκι. Το ντουφέκι είναι συνέχεια του χεριού τους. Το χέρι τους είναι συνέχεια της ψυχής τους. Έχουν στα χείλια τους απάνω το θυμό και έχουνε τον καημό βαθιά βαθιά στα μάτια τους, σαν ένα αστέρι σε μια γούβα αλάτι. Όταν σφίγγουν το χέρι, ο ήλιος είναι βέβαιος για τον κόσμο. Όταν χαμογελάνε, ένα μικρό χελιδόνι φεύγει μέσα από τα άγρια γένια τους. Όταν κοιμούνται, 12 άστρα πέφτουν από τις άδειες τσέπες τους. Όταν σκοτώνονται, η ζωή τραβάει την ανηφόρα με σημαίες και με ταμπούρλα. Τόσα χρόνια όλοι πεινάνε, όλοι διψάνε, όλοι σκοτώνονται, πολιορκημένοι από σταριά και θάλασσα. Έφαγε η κάψα τα χωράφια τους και η αρμύρα πότισε τα σπίτια τους. Ο αγέρας έριξε τις πόρτες τους και τις λίγες πασχαλιές της πλατείας. Από τις τρύπες του πανοφοριού τους μπαινοβγαίνει ο θάνατος. Η γλώσσα τους είναι στιφή σαν το κυπαρισόμυλο. Πέθαναν τα σκυλιά τους τυλιγμένα στον ίσιο τους. Η βροχή χτυπάει στα κόκαλά τους. Πάνω στα καραούλια πετρωμένοι καπνίζουν τη βουνιά και τη νύχτα, βιγλίζοντας το μανιασμένο πέλαγο όπου βούλιαξε το σπασμένο κατάρτι του φεγγαριού. Το ψωμί σώθηκε, τα βόλια σώθηκαν. Τώρα γεμίζουν τα κανόνια τους μόνο με την καρδιά τους. Τόσα χρόνια πολιορκημένοι από σταριά και θάλασσα, όλοι πεινάνε, όλοι σκοτώνονται και κανένας δεν πέθανε. Πάνω στα καραούλια λάμπουνε τα μάτια τους μια μεγάλη σημαία, μια μεγάλη φωτιά κατακόκκινη, και κάθε αυγή χιλιάδες περιστέρια φεύγουν από τα χέρια τους για τις 4 πόρτες του ορίζοντα.